Καλά, τι να κάνουμε. Η περιοχή σας πραγματικά στο επίκεντρο μιας πρωτοφανούς. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι που λένε δεν ξανάδαν από την περιοχή τουλάχιστον τέτοιο πράγμα να χτυπάτε. Εγώ τουλάχιστον όσα χρόνια ζω δεν έχω δει κάτι τέτοιο. Ακόμα και παλιότεροι από μένα δεν έχουν δει. Ήτανε μια χαλαζόπτωση με πολύ μεγάλο μέγεθος που υπερεύαινε το μέγεθος μιας μπάλας του τένις. Ναι. Ίσως και ακόμη μεγαλύτερο σε ορισμένες περιπτώσεις, γιατί κάποια ήταν μεγαλύτερα, κάποια ήταν μικρότερα. Το οποίο, όπως ξέρετε, έχουν δημιουργήσει απίστευτες ζημιές. Κατέστρεψαν και μάλιστα πέγες. Χωρίς να έχει προηγηθεί και βροχή, δηλαδή δεν έδειχνε όχι. Τίποτα, δεν προμήνει. Μα ήταν ξερό το χαλάζι που έπεφτε, σαν να πέφταν πέτρες από τον ουρανό. Μα είναι δυνατό. Δεν... Τι περιγραφή είναι αυτή. Δεν ήταν, επειδή υπήρχε πολύ μεγάλη ζέστη. Και τι φαινόμενο και πώς εξηγείται αυτό το φαινόμενο, πραγματικά. Εντάξει, το εξηγείται με τη ζέστη κλπ. Έπεσαν λοιπόν αυτές οι βόμβες, θα το έλεγα, πάνω στις στέγες των σπιτιών, κατέστρεψαν 68 σπίτια στην Πτελέα, 34 ηλιακούς και 90 περίπου αυτοκίνητα. 91 αυτοκίνητα. 91 αυτοκίνητα, ναι. Βεβαίως και ζημιές στις καλλιέργειες, οι οποίες θα αποτιμηθούν άμεσα. Ήδη έχει γίνει η αναγγελία, γίνονται οι δηλώσεις από τους παραγωγούς. Βέβαια για αυτούς που είναι στο ολοκληρωμένο και για αυτούς που είναι ασφαλισμένοι στον ΕΛΓΑ, έτσι. Ακριβώς. Θα έρθει και ο προϊστάμενος της περιφέρειας τώρα εδώ πέρα να δει την κατάσταση και στη συνέχεια θα προχωρήσει η διαδικασία των αποζημιώσεων όπως προβλέπεται και είναι γνωστή στους παραγωγούς και τις καλλιέργειες. Για τις καλλιέργειες μιλάμε για Κρανοχώρη και Πτελέα ή και άλλες περιοχές του Δήμου σας έχουν πάθει πράγματα και ζημιές? Δεν μας έχουν δηλώσει άλλες περιοχές, μιλάμε για το Κρανοχώρη. Τελεία Κρανοχώρη, ναι. Στο Κρανοχώρη όμως δεν είχαμε τις ίδιες ζημιές σε αυτοκίνητα και σπίτια. Είχαμε, όχι, νομίζω, ξεκίνησε μόνο σε το φαινόμενο από τον κεντρικό δρόμο που πηγαίνει από Καστοριά προς Νεστόριο. Γιατί κάτω από το δρόμο είναι οι καλλιέργειες και πάνω από το δρόμο είναι τα χωριά. Ναι. Ξεκίνησε από κάτω. Νομίζω ότι έχουν πάθει ζημιά βέβαια, αλλά μικρότερη ζημιά οι καλλιέργειες, μικρότερη ζημιά του Κρανοχώρη και πολύ μεγάλη ζημιά η Πτελέα. Η Πτελέα που ήταν το επίκεντρο της όλης. Ναι. Εκεί σαν να έβγαλε όλο το θυμό του ο καιρός πραγματικά. Ναι. Για τις υπόλοιπες αποζημιώσεις τώρα, ο κύριος Τσικαλάγιας μας λέει ότι ενημέρωσε τον κύριο Χαρδαλιά, πολιτική προστασία κτλ. Πιστεύετε ότι δικαιούνται αυτοί οι άνθρωποι, όπως γίνεται με τους πλημμυροπαθείς? Θα σας εξηγήσω. Εδώ τώρα μιλάμε για δύο διαφορετικά πράγματα. Η διαδικασία από το Υπουργείο Εσωτερικών, αυτή που αναφέρει ο κύριος Τσικαλάγιας, είναι μια διαφορετική διαδικασία. Αν το Υπουργείο Εσωτερικών έχει την δυνατότητα και την διάθεση, πιστεύω ότι την έχει, να προχωρήσει αποζημιώσεις, μπορεί να το κάνει ανεξάρτητα από τη διαδικασία της πολιτικής προστασίας. Μάλιστα. Αυτό είναι μια ανεξάρτητη διαδικασία. Εμείς τι κάνουμε τώρα, αυτό που προβλέπει ο νόμος, γιατί δικαιούνται αποζημίωση οι ιδιοκτησίες. Τι κάνουμε λοιπόν, από χθες το πρωί, Κυριακή το πρωί, στείλαμε συνεργεία 4 μηχανικών του Δήμου, κατέγραψαν τις ζημιές, φωτογράφησαν τα πάντα. Ετοιμάζουν σήμερα ένα κείμενο το οποίο αποστέλλεται μέσω της πολιτικής προστασίας της περιφέρειας στο αρμόδιο Υπουργείο, στη Γενική Γραμματεία κάτω του Υπουργείου Υποδομών, για να χαρακτηριστεί η περιοχή ως πληγής από τη χαλαζόπτωση, να βγει στη συνέχεια η κοινή υπουργική απόφαση για να προχωρήσουν οι αποζημιώσεις. Αυτό προβλέπει ο νόμος, αυτή είναι η διαδικασία. Και πρέπει να βγουν άμεσα αυτά τα 5.000, για τα 5.000 δεν μιλάμε τώρα, ευρώ? Όχι, όχι, εγώ δεν μιλάω για τα 5.000. Εγώ σας λέω τη διαδικασία που προβλέπει η νομοθεσία. Ναι. Αυτό είναι μια άλλη διαδικασία μέσω του Υπουργείου Εσωτερικών. Μάλιστα. Εδώ μιλάμε τώρα για την κανονική νόμιμη διαδικασία μέσω του Υπουργείου Υποδομών και Μεταφορών. Οι αποζημιώσεις αυτές σε τι ύψος θα είναι? Δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω. Αυτό τώρα δεν μπορεί να το πει κάποιος. Θα γίνει το τεχνικό δελτίο, θα σταλούν όλα τα στοιχεία κάτω, θα γίνει η εκτίμηση της ζημιάς σε κάθε σπίτι και στη συνέχεια θα βγει και η κοινή υπουργική απόφαση για τις αποζημιώσεις. Δεν μπορεί κανένας να το πει αυτή τη στιγμή. Αυτό που λέει ο κύριος Τσικαλάγιας είναι μια άλλη διαδικασία. Δεν είναι η διαδικασία που σας εξηγώ τώρα. Είναι πολιτική προστασία. Είναι πολιτική προστασία του Υπουργείου Εσωτερικών και όχι από το Υπουργείο Μεταφορών και Υποδομών, για την οποία είναι δικαίωμα του Υπουργού να πάρει μια απόφαση και να πει ότι αποζημιώνω λόγω αυτής της καταστροφής αυτούς τους ανθρώπους με αυτόν τον τρόπο και με αυτό το ποσό. Όπως γίνεται με τις πλημμύρες, ας πούμε. Ναι. Συνήθως όμως όταν συμβαίνουν πλημμύρες, στέλνονται χρήματα από το Υπουργείο Εσωτερικών στους Δήμους προκειμένου να αποκατασταθούν οι ζημιές στις υποδομές των Δήμων. Τώρα εδώ μιλάμε πάλι για μια ιδιάλουσα διαδικασία για να στείλει το Υπουργείο Εσωτερικών χρήματα για να αποζημιωθούν οι ιδιοκτησίες των ιδιωτών.
Και αυτό για να μπορέσουν με αυτά τα χρήματα οι άνθρωποι που είναι ηλικιωμένοι και χαμηλές συνταξιούχοι να ξαναφτιάξουν τις σκεπές των σπιτιών. Βεβαίως. Γιατί, δηλαδή δεν κοιτάξτε, είναι για να τα φάνε στο Βέρτη, είναι για να φτιάξουν ξανά τα σπίτια τους. Μιλάμε για ένα χωριό το οποίο έχει προβλήματα πολλά. Οι άνθρωποι είναι αγωνιστές της ζωής, είναι φτωχοί άνθρωποι. Έχουν καταστραφεί τα σπίτια τους και η περιουσία τους. Πρέπει να τα αποκαταστήσουν γρήγορα, γιατί δεν μπορούν να μείνουν χωρίς σκεπές, να πούμε, με τις βροχές που ακολουθούν. Έτσι. Και πρέπει να αποζημιωθούν γι' αυτό, γιατί δεν φταίνουν αυτοί σε τίποτα. Άμεσα, άμεσα για να μπορέσουν. Πρέπει να αποζημιωθούν άμεσα. Θέλω να πιστεύω ότι η επικοινωνία του βουλευτή με το Υπουργείο Εσωτερικών θα αποδώσει. Αλλά αυτό δεν το γνωρίζω εγώ. Εγώ γνωρίζω τη διαδικασία, την νόμιμη που οφείλουμε να κάνουμε και υποχρεούμαστε να κάνουμε. Και την έχουμε κάνει, την έχουμε ξεκινήσει και ελπίζω σε σύντομο χρονικό διάστημα να έχουμε αποτελέσματα. Άρα εσείς αυτά που μαζεύετε αυτή τη στιγμή, οι τέσσερις μηχανικοί σας και οι φωτογραφίες και η αποτίμηση και τα λοιπά και το κείμενο φεύγουν αυτή τη βδομάδα στο Υπουργείο Ιστορικών. Φεύγουν σήμερα καταρχήν το σήμερα. Αρχικό κείμενο. Σήμερα. Ωραία. Σήμερα φεύγει το αρχικό κείμενο που έχει συνολικούς αριθμούς ζημιάς και καταστροφής που έχει γίνει κάτω και στη συνέχεια θα ακολουθεί σε δεύτερη φάση πιο αναλυτική αποτίμηση της ζημιάς του κάθε σπιτιού. Σήμερα δηλαδή πρέπει αυτοί να πάρουν την εικόνα, μια γενική εικόνα για να κηρύξουν την περιοχή ως πυργίσα. Πρέπει να συμβεί αυτό οπωσδήποτε. Αυτό άμεσα και γι' αυτό συμβαίνει σήμερα αυτό. Επίσης αυτό το τεχνικό δελτίο θα σταλεί στο Υπουργείο Εσωτερικών για την επικοινωνία που έκανε ο βουλευτής, προκειμένου να δούμε αν άμεσα το Υπουργείο Εσωτερικών να ανταποκριθεί και δώσει τις αποζημιώσεις για τις οποίες συζητούσαμε προηγουμένως. Πέρα από τα χαρτιά, κύριε Δήμαρχε, μπορείτε να πάρετε τηλέφωνο κατευθείαν τον κύριο Θεοδωρικάκο, ας πούμε, δηλαδή να μιλήσει ένας δήμαρχος στον αρμόδιο υπουργό του και να το εξηγήσει. Εντάξει, φυσικά μπορούμε. Φυσικά μπορούμε. Με απλά λόγια για να καταλάβουν και αυτοί οι άνθρωποι, πολλές φορές ίσως να μην καταλαβαίνουν και μπορεί να μην καταλαβαίνουν ότι καν αυτοί που μας ακούν τώρα γύρω-γύρω μας το τι έχει γίνει στην Μητελέα πραγματικά. Ναι, αυτό σίγουρα έχουν ενημερωθεί όλοι οι υπουργοί κάτω, έτσι, γιατί και ο Περιφερειάρχης ενδιαφέρθηκε και ο Αντιπεριφερειάρχης και εγώ και ο βουλευτής, όπως είδατε, όλοι ασχολήθηκαν με το θέμα. Ναι. Είναι ενημερωμένη η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Εσωτερικών και του Υφυπουργείου Πολιτικής Προστασίας και του Υπουργείου Υποδομών. Από εδώ και πέρα εμείς οφείλουμε να κάνουμε τις διαδικασίες που τις ξέρουν οι κάτοικοι τι ακριβώς πρέπει να γίνει. Αλλά αυτό που είναι μια ιδιάζουσα περίπτωση, η όποια ενίσχυση έρθει από το Υπουργείο Εσωτερικών, είμαι πρόθυμος και εγώ να ασχοληθώ και να ενδιαφερθώ λίγο περισσότερο για να μάθω καταρχήν, έτσι. Δεν το γνωρίζω. Να ρωτήσω κάτι άλλο, κύριε Κοσλούπλη. Πιστεύετε ή φοβάστε ότι μπορεί να μην γίνει τίποτα, φοβάστε ότι μπορεί να έρθει να πάει κάτι στραβά και να μην πάρουν αυτοί οι άνθρωποι αποζημιώσεις? Ναι, δεν θέλω να το πω. Σας χάνουμε λίγο από το σήμα. Σας χάνουμε λίγο, αν μπορείτε λίγο να μετακινηθείτε. Ναι, μ' ακούτε? Λίγο καλύτερα τώρα, ναι. Ναι, δεν θέλω να το σκέφτομαι αυτό. Ο νόμος προβλέπει ότι θα πάρουν αποζημιώσεις οι ιδιοκτησίες που έχουν καταστραφεί. Ναι. Άρα δεν ξέρω, είναι θέμα χρόνου για να γίνει αυτό. Μακάρι. Δεν νομίζω ότι δεν θα πάρουν αποζημιώσεις. Θα πάρουν αποζημιώσεις. Δεν μπορώ όμως να πω σε ποιον χρόνο και πότε και με ποιον τρόπο. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο το πότε, γιατί πρέπει να ξαναγίνουν άμεσα οι σκεπές. Θα πέσουν τα σπίτια, θα τους πλακώσουν τους ανθρώπους. Και δεν θα μπορούν να προφυλαχτούν καν από τις γιορτές, από τις βροχές του Σεπτεμβρίου. Και από οι άνθρωποι ήδη ξεκίνησαν να αποκαθιστούν. Ήδη ξεκίνησαν να αποκαθιστούν τις ζημιές, γιατί οι βροχές, με τις βροχές μπαίνουν τα νερά μέσα στα σπίτια τους. Δεν μπορούν να κάνουν διαφορετικά. Έτσι, υπάρχει ένα σπίτι στο οποίο έσπασαν τα κεραμίδια, έσπασε και το ταβάνι. Απίστευτο. Και έμπαινε η βροχή μέσα. Απίστευτο. Και το χαλάζει. Έχουμε δει φωτογραφίες από αυτό. Πραγματικά είναι απίστευτο. Δεν έσπασαν απλά κεραμίδια. Έχουν φύγει όλα τα κεραμίδια. Ναι. Και επειδή κυκλοφορούν και κάποια βίντεο από ντρόνους και τα λοιπά, βλέπετε την ολική καταστροφή και από ψηλά. Είναι πραγματικά τρελό αυτό που έχει συμβεί, κυριολεκτικά. Δεν έχει ξαναγίνει τέτοιο πράγμα, τέτοια χαλαζόπτωση με τέτοιο μέγεθος. Δεν το θυμάται κανένας, δεν έχει ξανασυμβεί. Εγώ πιστεύω ότι δεν έχει συμβεί και σε όλη την Ελλάδα. Ίσως και σε όλη την Ελλάδα πραγματικά. Γι' αυτό και το θέμα αυτό, όπως είδατε ίσως σε δελτία ειδήσεων πανελλαδικά, έγινε πανελλαδικά. Πήρε διαστάσεις. Έγινε θέμα πανελλαδικό. Γι' αυτό σας λέω, είναι ενημερωμένη πολιτική ηγεσία. Ενδιαφέρθηκαν όλοι οι θεσμικοί παράγοντες. Και επειδή ο νόμος το προβλέπει, αποζημιώσεις θα πάρουν.
Τώρα θα τις πάρουν γρήγορα ή αργότερα, αυτό δεν μπορώ να το πω. Άστε. Αν θα τις πάρουν και από το Υπουργείο Εσωτερικών και από το Υπουργείο Υποδομών είναι μια άλλη ιστορία. Αλλά αποζημιώσεις θα πάρουν. Κύριε Κοζλόπουλε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και θα είμαστε συνεχώς σε επαφή για να δούμε την εξέλιξη αυτού του θέματος. Να είστε καλά. Καλημέρα. Γεια σας. Καλημέρα. Καλημέρα.